I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Στο σημερινό μας επεισόδιο θα αναφερθούμε σε μια πολύ ιδιαίτερη ιστορία. Την ιστορία πίσω από το γνωστό κοκτέιλ Daiquiri. Είναι το podcast Happy Sour με τον Τζακίρη Αντώνη. Με πρακτικές συμβουλές πίσω από τα bars, ιστορικά στοιχεία και κλασικά cocktails, αποστάγματα, μεθόδους εξέλιξης και δημιουργίας, βελτίωσης της παιδείας αλλά και εξοικονόμησης χρόνου και χρήματος. Στο σημερινό μας επεισόδιο θα αναφερθούμε σε μια πολύ ιδιαίτερη ιστορία. Την ιστορία πίσω από το γνωστό κοκτέιλ Daiquiri. Το οποίο κατά τη γνώμη μου είναι το πιο ισχυρό θεμέλιο που θα πρέπει να αποκτήσει οποιοσδήποτε αποφασίσει να γνωρίσει τον τεράστιο αυτόν κόσμο των αναμειγμένων ποτών. Η γιαγιά θα μπορούσαμε να χαρακτηρίσουμε του 80% όλων των κοκτέιλ και φυσικά το προπύργιο του sweet and sour. Θα εξηγήσω στην πορεία των podcast τι εννοώ με αυτό, καθώς θεωρώ ότι πρέπει να αφιερώσουμε αρκετό χρόνο και αξίζει τον κόπο, πιστέψτε με. Ξεκινώντας λοιπόν να πω ότι πρωτεύον για τη δική μου ιδιοσυγκρασία είναι να αφηγηθώ μια ωραία ιστορία πίσω από το ιστορικό αυτό κοκτέιλ, όπως γενικά θα προσπαθήσω να κάνω μέσα από αυτό εδώ το podcast, και παράλληλα η ιστορία να έχει ουσιαστική βάση. Και όταν λέω βάση εννοώ να ανταποκρίνεται όσο γίνεται σε αληθινά στοιχεία και να έχει υπόσταση. Επίσης στο τέλος του podcast θα δώσουμε μια εύκολη συνταγή για Daiquiri στο σπίτι. So stay tuned και ξεκινάμε. Στην ιστορία του Daiquiri τα πράγματα είναι σχετικά απλά, καθώς υπάρχουν πολλά στοιχεία για να επιβεβαιώσουν τη διαφάνεια της δημιουργίας του. Για αρχή θα πούμε ότι το Daiquiri βασίζεται σε 3 υλικά: το ρούμι, τον χυμό lime και τη ζάχαρη, και ότι αν το παραγγείλετε απλά με το όνομά του σε ένα μπαρ, θα σας σερβίρουν ένα ισόποσο σε γλυκύτητα και οξύτητα ποτό με βάση το ρούμι, σε ποτήρι κουπέ, το γνωστό κολονάτο ποτήρι για κοκτέιλ, και χωρίς πάγο. Παραλλαγές υπάρχουν χιλιάδες και να με συγχωρέσετε γιατί σίγουρα σε πολλούς έχω χαλάσει το όνειρο του ότι το Daiquiri έχει φράουλα στην κλασική του μορφή. Όχι λοιπόν, δεν έχει φράουλα το Daiquiri. Και φυσικά το αναφέρω γιατί μου έχουν επιστραφεί Daiquiri ως λάθος σε πάρα πολλές από τις βάρδιές μου μέσα στα χρόνια. Κυρίως στην Ελλάδα φυσικά. Πού αλλού ακούω να σιγοψιθυρίζει κάποιος στο βάθος. Ιστορικά τώρα να πούμε ότι έχει ανακαλυφθεί μια κάρτα της συνταγής υπογεγραμμένη και χρονολογημένη το 1896 στην Κούβα, η οποία διατηρείται στην ψηφιακή βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου του Μαϊάμι από το προσωπικό ημερολόγιο ενός Αμερικάνου μηχανικού, ονόματι Jennings Cox. Ο Κόξ ταξίδεψε στην Κούβα για την αποπεράτωση κάποιων έργων υποδομής ως υπεύθυνος μηχανικός σε ορυχεία, τα οποία οι Αμερικάνοι είχαν αρχίσει να εκμεταλλεύονται. Στην πραγματικότητα υπάρχουν επίσης πολλές ιστορίες γύρω από τη δημιουργία του πρώτου Daiquiri, αλλά όλες, από όσο φαίνεται, συμφωνούν στο ότι ο Κόξ ήταν ο επίσημος νονός του. Το μόνο που φαίνεται να αλλάζει είναι οι πιθανές συγκυρίες όσον αφορά την επινόησή του. Μία από αυτές αναφέρει ότι τα limes και η ζάχαρη ήταν τα μοναδικά υλικά που είχε στην κατοχή του για να τα αναμίξει με το ρούμι, ώστε να το καταστήσει πιο εύκολο στην κατανάλωσή του. Μία άλλη ότι κάποιοι από τους τότε εργάτες στα ορυχεία ξεκινούσαν τη μέρα τους στις 8 το πρωί σε ένα μπαρ της περιοχής, πίνοντας αρκετά ποτά με ένα μείγμα από ρούμι, χυμό lime και ζάχαρη, και ότι εκεί επινόησε το όνομά του και την υπόσταση ο Κόξ.
Σε μια άλλη πιθανότητα, ο Κόξ ανέμειξε τα υλικά από ανάγκη σε μια δεξίωση στην οποία ήταν οικοδεσπότης και ξέμεινε από τζιν. Έτσι, στράφηκε στο ρούμι για να συνεχιστεί η παραγωγή των ποτών για τους καλεσμένους του. Επίσης αξιοσημείωτη εκδοχή, όπως μας αναφέρει το Fine Bean και ο Γιώτης Αγγελίδης, είναι η συνταγή του προγόνου του ντάκιρι, ενός κοκτέιλ του 19ου αιώνα που ονομάζεται καντσάντσαρα και απαρτίζεται επίσης από 3 υλικά: το ρούμι, το λεμόνι και το μέλι. Εμείς θα κρατήσουμε αυτή που μας ταιριάζει περισσότερο, καθώς δεν επηρεάζει και πολύ τα δεδομένα μας, και θα πούμε ότι ο Κόξ επινόησε τη συνταγή του φτιάχνοντας πάντσεις, διασκεδάζοντας τους επισκέπτες του σε δεξιώσεις που πραγματοποιούσε εκείνη την εποχή. Στη συνταγή του, υπολογίζοντας περίπου μερίδες για 6 άτομα, πρόσθεται σε ένα μεγάλο δοχείο ρούμι μπακάρτι, σε ποσότητα 6 κούπες ή cups. Η κάθε κούπα υπολογίζεται σε 250 ml, άρα θεωρούμε ότι στο σύνολο χρησιμοποιούσε περίπου 1,5 λίτρο ρούμι. Τον χυμό από 6 λάιμ, κάθε λάιμ υπολογίζουμε να αποφέρει περίπου 30 με 35 ml χυμού, άρα στο σύνολο πρόσθεται 180 με 210 ml χυμό, 6 κουταλιές του γλυκού λευκή ακατέργαστη ζάχαρη από ζαχαροκάλαμο, κάθε κουτάλι του γλυκού υπολογίζεται περίπου στα 6 με 7 γραμμάρια, άρα σύνολο πρόσθεται 36 με 42 περίπου γραμμάρια ζάχαρης. 2 κούπες κρυσταλλικό νερό, άρα σύνολο περίπου 500 ml, και ανακοινούσε καλά έως να ομογενοποιηθούν τα υλικά. Το πρώιμο αυτό ντάκιρι σερβιριζόταν χωρίς να στραγγιστεί και με λίγο συνήθως πάγο. Το ποτό του Κόξ βαπτίστηκε ντάκιρι από το όνομα της πόλης όπου συνήθιζε να εργάζεται αυτός και οι συνεργάτες του, στο νότιο άκρο του νησιού, κοντά στο Σαντιάγκο κατά τις αρχές του 20ου αιώνα. Όπως καταλαβαίνετε, το τότε ντάκιρι και οριακά πάντς έχει βάσιμες και ουσιαστικές διαφορές με την τωρινή του λογική και προσέγγιση. Πλέον χρησιμοποιούμε σιρόπι ζάχαρης και στυμμένο χυμό από λάιμ κατά τη δημιουργία του, συνδυαστικά με λευκό ρούμι, χτυπώντας τα με πολύ πάγο σε ένα σέικερ και σερβίρουμε σε παγωμένα κουπέ γκλάσης, χωρίς καθόλου πάγο και αφού πρώτα τα σουρώσουμε με ένα στρέινερ. Επίσης, πάντς στα γρήγορα να πούμε ότι είναι μια κατηγορία κοκτέιλ που σερβίρονται αναμειγνύοντας φρούτα, χυμούς και αλκοόλ σε μεγάλα μπολ, τα γνωστά punch bowl, και συνήθως προσφέρονται σε μεγάλες δεξιώσεις ή πάρτι. Πλησιάζοντας προς την ολοκλήρωση, θέλω να αναφέρω κάτι επίσης πολύ σημαντικό για την κατανόηση κάποιων βασικών πραγμάτων. Θεωρώ τον ντάκιρι τη βάση για την εξέλιξη του bar industry παγκοσμίως, καθώς το μεγαλύτερο ποσοστό των κοκτέιλ, νέων ή κλασικών μέσα στα χρόνια, βασίστηκαν στη λογική του. Την λογική του sweet and sour. Θα αναπτύξω με παραδείγματα για να γίνω όσο το δυνατόν πιο κατανοητό σε αυτό που θέλω να πω. Δείτε για παράδειγμα μία μαργαρίτα. Ναι, καταλαβαίνω και σας θέλω ψύχρεμους. Η οποία από τι αποτελείται? Από τεκίλα μπλάνκο, triple sec, χυμό lime και αλάτι, σωστά? Σωστά ακούω να λέτε. Ωραία. Άρα έχουμε αλκοολική βάση, δηλαδή την μπλάνκο τεκίλα, γλυκαντική ουσία, δηλαδή το triple sec, οξύτητα, δηλαδή το lime, και αλάτι, το οποίο το προσπερνάω προς το παρόν γιατί δεν μας απασχολεί σε αυτή τη φάση. Του τέστην έχουμε ένα γλυκό ξινό κοκτέιλ με βάση την τεκίλα. Μήπως σας θυμίζει κάτι? Για να δούμε ένα ακόμα, π.χ. το Mai Tai, αναφέροντας την πιο τακτοποιημένη για εμένα συνταγή του, καθώς προφανώς και υπάρχουν δεκάδες παραλλαγές του. Ως μια γενικότερη προσέγγιση λοιπόν, το Mai Tai αποτελείται από ένα blend παλαιωμένου και λευκού ρουμιού, orange κορακάο ή triple sec, χυμό από φρέσκο lime και σιρόπι πικραμίγδαλου. Άρα λοιπόν έχουμε ισχυρή αλκοολική βάση, παλαιωμένο λευκό ρούμι και λικέρ πορτοκαλιού, σχετικά έντονη γλυκαντική ουσία, σιρόπι πικραμίγδαλου και orange κορακάο και οξύτητα από το χυμό lime. Αυτό μήπως σας θυμίζει κάτι?
Η λογική μου με όλη αυτή τη σχετικά κουραστική ανάλυση έχει να κάνει με το να σας μεταφέρω το mindset του να χρησιμοποιείτε τον daiquiri ως βάση για το οποιοδήποτε κοκτέιλ αντικρίζετε ή δημιουργείτε και να σας δώσω ένα ισχυρό tip για να εισχωρήσετε ομαλά σε αυτόν τον τεράστιο κόσμο των αναμειγμένων ποτών και των αποσταγμάτων. Για να μην παρεξηγηθώ βέβαια, που είμαι οριακά σίγουρος ότι κάποιοι ήδη έχετε φορέσει κράνος εξάρτηση και είστε έτοιμοι για έφοδο, προφανώς και δεν λειτουργούν όλα το ίδιο στον τομέα και προφανώς και δεν είναι όλα τα κοκτέιλ το ίδιο γλυκά, πικρά ή ξινά και προφανώς επίσης και δεν είναι όλα τα κοκτέιλ sweet and sour, όπως π.χ. το Old Fashioned, το Manhattan, το Dry Martini και άλλα πολλά. Η συγκεκριμένη τεχνική βοηθάει κατά πολύ στην αναγνώριση και αντίληψη του μεγαλύτερου μέρους των γλυκόξινων κοκτέιλ παγκοσμίως και σας προκαλώ να το δοκιμάσετε. Και φυσικά και είμαι ανοιχτός σε οποιαδήποτε παρέμβαση ή παρατήρηση, καθώς η συγκεκριμένη λογική είναι μεταφρασμένη στα δικά μου δεδομένα και σπασμένη σε κέρματα αναλύοντας σκέψεις στο μυαλό μου εδώ και πολλά χρόνια. Βρείτε με λοιπόν σε όλα τα social media και πολιορκήστε με ερωτήσεις ή σκέψεις σας. Με χαρά θα απαντήσω αργά ή γρήγορα. Για το σπίτι σας τώρα, διαλέξτε ένα σκεύος ή ένα μικρό ποτήρι και χρησιμοποιήστε το ως μεζούρα ώστε να αναμίξετε σε ένα αντίστοιχο χωρητικότητας δοχείο μία μεζούρα από φρέσκο στημένο χυμό lime, μία μεζούρα σιρόπι ζάχαρης 1/1, φτιάχνοντάς το δηλαδή ρίχνοντας σε μια κατσαρόλα ένα μέρος λευκή κρυσταλλική ζάχαρη και ένα μέρος νερό, σε χαμηλή φωτιά έως ότου λιώσει η ζάχαρη, 2 μεζούρες από λευκό ρούμι και μισή μεζούρα περίπου νερό. Ιδανικά αφήστε το τελικό μείγμα για περίπου 1 ώρα στο ψυγείο. Στην πορεία σερβίρετε το σε κολονάτα ποτήρια κατά προτίμηση, χωρίς πάγο, αλλά αφού πρώτα τα αφήσετε για 15 περίπου λεπτά στην κατάψυξή σας και πατώντας στην κορυφή μια φλούδα από lime. Τώρα αν είστε και μερακλείδες, κόψτε ένα lime σε ροδέλες και αυτοσχεδιάστε κόβοντας και στηρίζοντάς τα στο ποτήρι ως γαρνιτούρα. Παρεπιπτόντως να πούμε ότι η λογική της ροδέλας ή του weights έχει να κάνει με τη χρήση της, δηλαδή το τόσο όσο στύψιμό της μέσα στο ποτό στις περιπτώσεις που το daiquiri σας είναι κάπως παραπάνω γλυκό από όσο πρέπει. Εύχομαι να σας ακούγονται όλα αυτά το ίδιο ευχάριστα με εμένα και να μην σας κούρασα. Σαν κλείσιμο θα αφήσω ότι στις 19 Ιουλίου κάθε χρόνο γιορτάζεται παραδοσιακά εδώ και αρκετά χρόνια η Daiquiri Day, με πλήθος κοκτέιλς aficionados σε πολλές γωνιές του κόσμου να απολαμβάνουν το ιστορικό αυτό ποτό και μπόλικες σχετικά εκδηλώσεις να λαμβάνουν ζωή σε κάθε χώρα. Επίσης σημαντικό, μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε σε Spotify, Google και Apple Podcast, YouTube ή οποιαδήποτε εφαρμογή χρησιμοποιείτε για να μας ακούτε. Ραντεβού στο επόμενο και φυσικά καλά κρασιά.